Ελευθερία, σήμερα εορτάζει ο Άγιος Γεώργιος. Θα ήθελες να μας πεις δύο λόγια? Καταρχάς, να ευχηθούμε χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά στους Γεώργηδες και Γεωργίες. Λόγω αυτής της ημέρας, θα ήθελες να μας αναλύσεις το βίο του Αγίου Γεωργίου? Σαφώς, ο Άγιος Γεώργιος, ο Μεγαλομάρτυρας και ο Τροπεοφόρος, έζησε στην εποχή του αυτοκράτορα Διοκλητιανού, στα τέλη του 3ου με 4ου αιώνα μετά Χριστόν. Ο Άγιος Γεώργιος καταγόταν από την Μικρά Ασία και συγκεκριμένα από την Καπαδοκία. Ήταν αξιωματικός του Ρωμαϊκού στρατού. Το 303 μετά Χριστόν ξεκίνησαν οι διωγμοί των χριστιανών από τον αυτοκράτορα Διοκλητιανό. Τότε ο Άγιος Γεώργιος ομολόγησε τη χριστιανική του πίστη. Ο Διοκλητιανός, επειδή τον εκτιμούσε, του έταξε πλούτη, γη και δούλους, προκειμένου να αλλαξοπιστήσει. Ο Άγιος Γεώργιος όμως αρνήθηκε και τότε ξεκίνησαν τα φρικτά βασανιστήριά του. Η παράδοση περιγράφει ότι αφού το λόγχισαν, έπειτα ξέσχισαν τις άρκες του με ειδικό τροχό από μαχαίρια. Μετά τον έριξαν σε βραστό λάκκο με ασβέστη και έπειτα τον ανάγκασαν να περπατήσει σε πυρωμένα μεταλλικά παπούτσια. Ο Θεός τον κράτησε θαυματουργά ζωντανό και ο Άγιος μαρτύρησε με αποκεφαλισμό στις 23 Απριλίου του 303 μετά Χριστόν. Αν σας άρεσε το βίντεο, γράψτε στα σχόλια τι άλλο θα θέλετε να αναλύσω.